Στο λυσαδέντρο. Εδώ το αστέρι να το βάλουμε μετά. Και θα κάνουμε μαγικά σε 3, 2, 1. Να, έκανα μαγικά. Τώρα θα παίξω MM2 σε 3, 2, 1. Λοιπόν, παίζουμε το MM2. Ωραία, και κοιτάξτε, παίζει MM2. Εδώ πέρα είναι pro round. Εδώ πέρα τώρα θα ξεκινήσει σε λίγο. Ναι, και θα παίξει MM2. Και είμαστε πολύ pro στο MM2 και μπορούμε να σας νικήσουμε, αν το ξέρετε. Ναι, γράψτε το user από κάτω αν είναι ανοιχτά τα σχόλια για να σας κάνουμε 1v1 στο MM2. Είμαστε pro. Ναι, σας έχουμε, είμαστε Δείτε pro μας. ρε φίλε. Δείτε μας απλά να παίζουμε. Είμαστε OG. Γι' αυτό έχουμε μόνο αυτά τα όπλα. Εγώ μόλις τώρα μπήκα, γι' αυτό λέει Ναι, Βίκτορ αυτός. έχουμε πολλά accounts. Ναι, Είμαστε pro. ναι ρε φίλε, είμαστε προήλες. Λοιπόν, εδώ παίζω MM2 ρε φίλε. My professional game. Είναι σαν να το φτιάξω εγώ και να είμαι τόσο καλός είμαι. Τώρα αυτή τη νέα πίστα δεν την έχω ξαναπαίξει, οπότε διάλογο αυτή. Να το... με τόσο λίγο. Είναι όσο προήλας είμαι εγώ με το χρυσό μαχαίρι. Innocent ρε φίλε, έλεος. Ρε φίλε, γιατί innocent? Anyway, εδώ παίζω. Οπ, ποιος σκότωσε? Λοιπόν, εδώ πέρα νικήσαμε. Νικήσαμε, το σκοτώσαμε. Και είδατε, είμαι προήλας, το νικήσαμε. Ναι. Τώρα παίζει φίλοι μου. Να δούμε. Εμείς οι δύο είμαστε professional gamers σε αυτό το παιχνίδι. Ναι. Κανείς δεν μπορεί να μας νικήσει. Είδατε που νικήσαμε? Είδατε? Ποτέ δεν χάνουμε. Ναι, αυτό. Και για όσους λέτε ότι αυτό ήταν απλά τύχη, κοιτάξτε τώρα που θα νικήσει. Ξέρουμε και μαγικά σε 3, 2, 1 θα εμφανιστούμε την Murderer. Κοιτάξτε. Λοιπόν. Είμαστε Murderers και το έχουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε που θα νικήσει. Όχι. Όχι ρε φίλε. Δεν πειράζει, θα νικήσουμε και πάλι. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε και throwing kills. Κοιτάξτε. Θα σκοτώσουμε κάποιον. Χαμό, πρέπει να κλικάρω. Κλίκαρε. Έλεος. Λοιπόν, θα νικήσουμε. Κοιτάξτε μας. Λοιπόν. Τώρα αυτό το κάνω επίτηδες για να με πλησιάσουν και να νομίζουν ότι είμαι noob. Ναι, Αλλά αυτό. στην πραγματικότητα είμαστε πολύ προ. Ναι. Κοιτάξτε τώρα όταν θα παίξεις κανονικά. Κάνει και καλά ότι είναι noob. Για να την πλησιάσουν. Και θα νικήσουμε. Θα νικήσουμε ρε φίλε, δεν πάει αλλιώς. Αυτό. Αν δεν νικήσουμε είχαν απλά τύχη. Είδατε, αρχίζω και σκοτώνω. Είδατε throwing kill. Τώρα θα σκοτώσουμε και αυτή την... Πω ρε φίλε, αυτό είναι το σπαστικό στο MM2. Ναι ρε φίλε, το ξέρω. Θα σκοτώσουμε αυτόν τον άχρηστο μπέικονα. Πήγαινα για τον μπέικονα. Μαζεύτηκε κόσμος.
41 δεύτερα θα νικήσουμε. Αχ, μου κάτσε. Είδατε. Χαχα. Πώς έκανε teleport τον μπας. Σταμάτα το. Λοιπόν, παιδιά. «12 δεύτερα». Γάμο. Είδατε, νικήσαμε. Λοιπόν, είδατε. Παιδιά, σκοτώσαμε το σέριφ, αλλά δεν πρόλαβα να το δείξω γιατί πάτησε το χ. Και νικήσαμε. Το έδειξε, ρε παιδιά. Ναι. Είδατε, σας λέμε ότι νίκαμε πάντα. Δεν χάνουμε ποτέ. Παιδιά, we are pros, εδώ το γράφουμε. Innocent, θα κάνουμε survive. Και θα πάρουμε τον gun. Και θα Ναι. νικήσουμε απλά. Και θα είμαστε heroes, ρε φίλε. Ναι. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, 125, έχουμε κάνει survive κάτι δεύτερα μόνο. Αλλά ρε φίλε, θα νικήσουμε αφού είμαστε τόσο καλοί. Τόσο καλοί. Κοιτάξτε αυτά τα νουμπάκια, δεν ξέρουν να παίζουν, ενώ εμείς ξέρουμε. Νικήσαμε. Είδατε ρε φίλε, easy. Ρε φίλε, easy.